Λοιπόν, και γυρίζουμε παρέα με τη Βασιλική Μιχαλοπούλου. Καλησπέρα, Βασιλική. Καλησπέρα, ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Λοιπόν, εδώ λέγαμε έτσι ότι έχεις ένα λαϊβάκι ωραίο, τα πούμε βέβαια σε λιγάκι αυτά. Πάμε για να μας πεις για το από το λίγο που σε ξέρω που ακούσαμε, που είναι έτσι και το πρώτο σου τραγούδι. Ναι, είναι το πρώτο κομμάτι έτσι δικό μου, το οποίο ηχογράφησα ποτέ και είχαμε κάνει και ένα πάρα πολύ ωραίο βίντεο κλιπ. Είναι σε μουσική και στίχους του Γιώργου Καψάσκη. Το βγάλαμε το 2021, είναι γέννημα της πανδημίας, τότε που είχαμε πάρα πολύ χρόνο να ασχοληθούμε με τέτοια πράγματα. Και είναι το πρώτο δικό μου κομμάτι, το οποίο παίζω και στα live μου και έτσι κάπως το ξέρουν και ο κόσμος και συμμετέχουν στα live και το τραγουδούν και αυτοί. Έχουμε κάνει ένα βίντεο κλιπ με την Γέβη τη Δημητρακοπούλου που το σκηνοθέτησε, που έχουν συμμετάσχει όλοι μου οι φίλοι, η οικογένειά μου, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που με έχουν στηρίξει από την αρχή μέχρι σήμερα και έχουν αγκαλιάσει όλη αυτή τη δουλειά που κάνω. Και όλοι αυτοί, λοιπόν, όλα αυτά τα πρόσωπα συμμετέχουν και στο βίντεο κλιπ. Τέλεια, μια χαρούλα. Θέλω να μου πεις τώρα, γιατί διάβασα ότι έχεις τελειώσει νομική, έτσι έχεις εργαστεί και ως δικηγόρος. Αμέ, μέχρι πολύ πρόσφατα. Τώρα εργάζεσαι ακόμα ή το έχεις σταματήσει? Το έχω αφήσει στην άκρη, κάνω κάποια πράγματα έτσι επιλεκτικά και κυρίως και σε φίλους ή στην οικογένειά μου που μπορεί να χρειαστούν κάτι και ξέρεις δεν μου πάει η καρδιά να πω «Αχ παιδιά, εγώ δεν ασχολούμαι πια». Οπότε, τα αναλαμβάνω και τα κάνω. Όποιος γνωστός θέλει δικηγόρο, υπάρχει, αναλαμβάνεις δηλαδή. Κάτι κάνουμε. Φαντάζεσαι, ήρθα να μιλήσω για τα κομμάτια και θα μου στέλνουν αύριο, ξέρεις, έχω ένα ακίνητο. Φαντάζεσαι, έχω ένα δικαστήριο. Ψάχνω δικηγόρο διακαώς. Όχι, εντάξει, είναι κάτι το οποίο ούτως ή άλλως ήδη έχω αφιερώσει πάρα πολλά χρόνια σε αυτό και οι σπουδές μου και μέχρι τώρα πρόσφατα που εργαζόμουν πάνω σε αυτό το αντικείμενο. Είναι μια σπουδαία επιστήμη για την οποία εντάξει, είμαι πολύ χαρούμενη Πολύ χαρούμενη. Νιώθω ωραία με τον εαυτό μου ότι το έχω τελειώσει, το έχω εξασκήσει, το γνωρίζω καλά. Δηλαδή δεν είναι κάτι που πέρασα επιδερμικά από αυτό. Το γνωρίζω το αντικείμενο αυτό καλά. Αν χρειαστεί, λέω, εκπροσωπήσει τον εαυτό σου, ας πούμε. Ναι, συνήθως έτσι γίνεται. Και ξέρεις και μια φίλη μου, που είναι έτσι ηθοποιός και σκηνοθέτησε κιόλας πρόσφατα μια παράσταση κτλ. Τα είδαμε μαζί τα συμβολέα της, λέω θα πας μόνη σου. Οπότε τώρα εσύ άφησες τη νομική για να ασχοληθείς με το τραγούδι πιο ενεργά, ας το πούμε. Στην ουσία ναι. Η μουσική, εντάξει, την ανακάλυψα περισσότερο στα φοιτητικά μου χρόνια. Απλά όταν ξεκίνησα να το κάνω, οι απαντήσεις που έπαιρνα από τους ανθρώπους που ήταν μπροστά όταν τραγουδούσαμε, παίζαμε κτλ. Ήταν έτσι πολύ ενθαρρυντικές και άρχισε να μπαίνει αυτό το μικρόβιο. Ότι βρε λες να αξίζει να το προσπαθήσω λίγο παραπάνω. Πάντα το είχα κι εγώ σαν έτσι βαθιά επιθυμία και όνειρο στο πίσω μέρος του μυαλού μου. Αλλά και από όλα αυτά που ακούμε ότι αχ, πού θα πας να μπλέξεις εκεί και δεν γίνεται ποτέ κάτι με αυτά και πόσος κόσμος το κάνει και δεν κτλ. Όντας και ας πούμε έτσι, μια μαθήτρια που μπήκε και σε αυτή τη σχολή κτλ. Έλεγα άστο μωρέ, εντάξει, ήταν σαν κάτι ανέφικτο στο μυαλό μου. Οπότε όταν σιγά σιγά άρχισα να βλέπω τι γίνεται, γνώρισα κόσμο μέσα από το οδείο, μέσα από τις μπάντες, μέσα από τα σχήματα, όλα αυτά που έκανα φίλους κτλ. Άρχισα να βλέπω ότι δεν είναι κάτι τόσο εξωπραγματικό όσο μου παρουσιαζόταν μέχρι πρότινος και ότι μου άρεσε αυτός ο χώρος πολύ και ότι θα ήθελα όλο να μάθω και περισσότερα. Και έτσι άρχισα να πεις μόνο να έχω κι εγώ το δικό μου κομμάτι σε αυτό. Και τον έφερε τ' άλλο. Και έχεις και δική σου μπάντα, έτσι. Ναι. Και να πω και για τα παιδιά, γιατί είμαστε έτσι πολύ καιρό και παίζουμε μαζί και κάνουμε τα live και στείλουμε τις ενορχιστρώσεις μας, τις διασκευές μας, τα κάνουμε μαζί. Είναι ο Αντώνης Παλαμάρης που είναι στα πλήκτρα και στις ενορχιστρώσεις κατά κύριο λόγο μαζί τις φτιάχνουμε. Ο Γιώργος Κάστανος στο σαξόφωνο, ο Γιώργος Δράκος στην κιθάρα και τα φωνητικά, ο Χρήστος Χλιούρας στα τύμπανα και ο Μάριος Μαρμελάκης στον μπάσο. Τέλεια. Και θα είσαι με αυτούς στο live σου τώρα στο Faust? Ναι, με αυτά τα παιδιά τώρα στις 15 Μαρτίου, την άλλη Παρασκευή. Στο Faust, τα είπαμε, με τις διασκευές μας, με τα κομμάτια του δίσκου τώρα που έρχεται, με το από το λίγο που σε ξέρω, έτσι που είναι το κλασικό μας πλέον και με το καινούργιο κομμάτι το περιμένω. Τέλεια. Λοιπόν, Faust, εδώ βλέπω ώρα να είναι 10.
10 και οι πόρτες ανοίγουν 9.30 έτσι, για να μπαίνουν σιγά-σιγά να πιάνουν τραπέζια και τέτοια. Αθηναίδος 12 να πούμε λοιπόν είναι το Faust. Έτσι. Και μιας και λέμε για live, θέλω έτσι να μου πεις το πρώτο που σου έρχεται στο μυαλό, έτσι μια στιγμή κάτι που έχει γίνει σε ένα live. Λοιπόν, τώρα πρόσφατα πάλι παίζαμε στο Faust και είχε τελειώσει το live και ζητάγανε στο Γιάν Κόρτο από το λίγο που σε ξέρω, που το ξέρουν όλοι κάτω και αυτά. Και την ώρα που πάμε να το ξεκινήσουμε, σπάει η χορδή στην κιθάρα, χάνεται ο τόνος, δεν ακούγεται ήχος, δεν ήταν, ξέρεις, ένα άλλο πρόσαλλο πράγμα, δεν καταλάβαινες ότι θα ακολουθήσει τραγούδι μετά από αυτό. Οπότε έχουμε λίγο σαστήσει όλοι τι να κάνουμε, πώς να συνεχίσουμε, γιατί παίζεται όλη στην κιθάρα αυτή η εισαγωγή. Οπότε λέω, παιδιά, έχουν μείνει και αποσβολωμένοι και από κάτω και μας κοιτάνε. Τι συνέβη τώρα, δεν καταλαβαίνανε. Κάτι δεν πάει καλά. Οπότε αρχίσαμε όλοι να κοιτιόμαστε, λέμε πάμε παιδιά, πάρτε το από την αρχή και το είπε το κοινό μόνο του. Αυτό νομίζω είναι το καλύτερο. Έτσι και φτιάξαμε και ατμόσφαιρα από το πουθενά, κατάλαβες. Ωραία. Έτσι, ποιο τραγούδι, εντάξει, πέρα από το δικό σου προφανώς, σου αρέσει έτσι να λες live πιο πολύ? Λοιπόν, είναι ένα τραγούδι που αγαπώ πάρα πολύ και δεν είναι έτσι και από τα πιο δημοφιλή. Είναι από αυτά, ξέρεις, τις μικρές, πολύ προσωπικές επιλογές που βάζει κανείς στο live. Είναι το Γυφτάκι του Σταμάτη Κραουνάκη και της Ελλήνας Νικολακοπούλου, που είναι ένα τραγούδι που αγαπώ πάρα πολύ. Το είχε πει πρώτη η Τάνια Τσανακλείδου. Και είναι ένα κομμάτι έτσι που αισθάνομαι ότι είναι φοβερά κινηματογραφικό. Εγώ όποτε το άκουγα ούτως ή άλλως και παλιά, έφτιαχνα πάρα πολλές εικόνες. Δηλαδή είναι σαν να έχω έτοιμο ένα βίντεο κλιπ στο μυαλό μου. Και έχει και ωραία θεματολογία, δηλαδή παρουσιάζει την αδικία, το μάταιο αυτό στον κόσμο, αλλά με ένα πολύ ιδιαίτερο τρόπο και με μια προσέγγιση που είναι πολύ χαρακτηριστική αυτών των δημιουργών. Κατάλαβα. Και εδώ διαβάζουμε ότι είσαι έτοιμη για τον πρώτο σου προσωπικό δίσκο σιγά-σιγά. Ναι, ακριβώς. Είναι ένας δίσκος με 7 κομμάτια, σε μουσική και στίχους του Γιώργου Καψάσκη όλα. Τον ηχογραφήσαμε στα Art Studios, τον έχει ενορχιστρώσει ο Δημήτρης ο Σιάμπος. Και το περιμένω που βγάλαμε τώρα είναι το πρώτο από αυτά τα κομμάτια, είναι ο προάγγελος αυτού του δίσκου. Ωραία. Και σιγά σιγά τώρα τον επόμενο καιρό θα βγάλουμε και τα επόμενα. Θα βγαίνει ένα ή θα βγουν τα υπόλοιπα όλα μαζί? Θα βγει σίγουρα άλλο ένα μόνο του και μετά σκεφτόμαστε να βγουν και μετά πλέον όλα μαζί σαν ολοκληρωμένη δουλειά. Ψηφιακά, έτσι να υποθέσω. Ναι, ψηφιακά. Γιατί πλέον δεν έχει και νόημα η φυσική μορφή. Όχι τόσο, είναι για τους ρομαντικούς, ξέρεις, που ακόμα κρατάνε το αρχείο. Γενικά η τεχνολογία, πιστεύεις, έχει βοηθήσει τους καλλιτέχνες, μιας και τώρα έχεις μπει και εσύ για τα καλά σε αυτό το χώρο? Θα έλεγα και ναι και όχι. Και θα σου πω γιατί και εγώ το σκεφτόμουν πάρα πολύ, γιατί το βλέπα και εγώ στην πράξη τώρα ξεκινώντας. Απ' τη μία, μπορείς πραγματικά να εκφραστείς απολύτως ελεύθερα στο διαδίκτυο, να κάνεις τη δουλειά σου όπως τη θες, να την απευθύνεις όπου θες, χωρίς καμία λογοκρισία, ειδικά να αποφασίσεις να τη βγάλεις αυτόνομα δηλαδή. Ναι. Απ' την άλλη όμως, είναι και τόσος πολύ ταλαντούχος κόσμος που το κάνει αυτό και με πολύ ειλικρίνεια και πάθος και αγάπη για αυτό που κάνει, που είναι και λίγο δύσκολο να ξεχωρίσεις, δηλαδή όταν είναι τόσοι πολλοί που το κάνουν καλά και δυστυχώς είναι μικρό το κοινό στην Ελλάδα, δηλαδή, από την άποψη ότι πόσα είδη, πόσους καλλιτέχνες να ακούσεις κάθε μέρα, ναι. όχι που πραγματικά αξίζουν να τους ακούσεις. Εκεί καθίσταται και λίγο δύσκολο. Απ' την άλλη όμως, σίγουρα ο καθένας βρίσκει το δρόμο του και σίγουρα και ο καλλιτέχνης από την πλευρά του ξέρει πού απευθύνεται. Άρα αυτοί που αντίστοιχα ψάχνουν το υλικό αυτό, με αυτό που δημιουργείς, θα διασταυρωθούν οι δρόμοι σας. Ναι, γιατί ίσως αυτό να χάνεται κάποια στιγμή μέσα σε τόση πληροφορία, αλλά πιστεύω ότι σε αυτός που αξίζει, αργά ή γρήγορα κάπου θα φτάσει, ακριβώς, και εγώ το πιστεύω αυτό. Και βέβαια, εντάξει, στοχεύεις και εσύ να τους απευθυνθείς. Άρα δεν νομίζω ότι είναι τόσο δύσκολο κάποια στιγμή να βρεθείτε. Τώρα για ένα νέο καλλιτέχνη, έτσι, πόσο δύσκολο είναι και με τα μαγαζιά, δηλαδή ακούω επειδή κάθε εβδομάδα φιλοξενούμε και καλλιτέχνες σε αυτήν την εκπομπή, ακούμε πολλά ότι του τύπου το μαγαζί ξέρει λίγο πόσο κόσμο θα φέρεις, πόσο κόσμο έχεις, λίγο είναι δύσκολο ας πούμε, για ένα καλλιτέχνη με τα μαγαζιά ας πούμε, να κλείσει live, και δεν μιλάμε μόνο για την Αθήνα και για επαρχία ακόμα.
Είναι, σαφώς και είναι, εννοείται. Και βασικά είναι ακριβώς αυτό που περιέγραψες, ότι και το μαγαζί αντίστοιχα, ξέρεις, για να γεμίσει τη βραδιά του, ας πούμε, θέλει να του έχει φέρει κόσμο, να πάει όλο αυτό καλά, ξέρεις, να μην έρθουν στα μισά και να φύγουν μετά. Αυτό είναι βέβαια, εντάξει, εγώ θεωρώ ότι είναι και κάτι το οποίο πρέπει, και το μαγαζί είναι ένας χώρος που πρέπει να στηρίξει τον καλλιτέχνη που φέρνει, δηλαδή είναι μια συνεργασία που συμβαίνει εκείνη την ώρα, έτσι, δεν είναι ότι πρέπει εγώ να σου δείξω, θα σου δείξω τι, πόσο καλή είμαι με το πόσους ανθρώπους φέρνω, δεν πάει έτσι, γιατί μπορεί, ξέρω εγώ, να μην έχω τόσο μεγάλο κύκλο να έρθει, αυτό δεν έχει να κάνει με το ταλέντο του κάθε καλλιτέχνη. Ακριβώς. Ειδικά στην αρχή, γιατί μετά, εντάξει, αν όντως πάρεις μια δημοσιότητα, κατανοώ ότι είναι λογικό να ζητάει και το μαγαζί, ας πούμε, ότι να φέρεις τον αντίστοιχο κόσμο. Ειδικά όμως για τους καλλιτέχνες που είναι στην αρχή, γιατί αυτό είναι το σημαντικό. Λείπει λίγο ίσως και η κουλτούρα το να ακολουθήσουμε ένα καλλιτέχνη. Δηλαδή, γιατί πρέπει να πάμε να δούμε τον διάσημο και αυτόν που δεν είναι ακόμα διάσημος, όπως ορίζεται τέλος πάντων τη λέξη αυτή. Περιμένουμε να δούμε αν τα φέρνει εντός εισαγωγικών. Ναι, γνωστό στο ευρύ κοινό, ναι. Ότι, αυτό, ας το πούμε έτσι. Και γενικά, για έναν νέο καλλιτέχνη, είναι πόσο δύσκολο είναι, ξέρω, σε μια χώρα σαν την Ελλάδα να βιοποριστεί από τη μουσική του? Δεν θεωρώ ότι είναι ανέφικτο, αλλά θεωρώ ότι είναι δύσκολο και θεωρώ ότι χρειάζεται και πολύ μεγάλη στήριξη, ειδικά στην αρχή, από τους δικούς του ανθρώπους. Γι' αυτό και εγώ λέω πολλές φορές, και σε αυτό που με ρώτησες πριν, το λέω και το ξαναλέω, ότι προφανώς και εμένα έρχονται οι φίλοι μου, έρχεται η οικογένειά μου, έτσι, δεν το συζητάμε. Υπάρχει ένας πυρήνας ανθρώπων και από ό,τι παρατηρώ, όχι μόνο στους νέους, αλλά και στους ήδη γνωστούς και φτασμένους, έτσι όπως το λέμε, καλλιτέχνες, υπάρχει ένας πυρήνας ανθρώπων που ακόμα και σήμερα, και στην ακμή τους δηλαδή που βρίσκονται, είναι εκεί στην πρεμιέρα. Κατάλαβες? Ναι. Δεν είναι ότι είναι ξαφνικά έγινες και τελείωσε αυτό το ζήτημα. Είναι σκληρή η πραγματικότητα για τους καλλιτέχνες σε όποιο μέγεθος και αν βρίσκονται. Απλά εννοείται πολύ περισσότερο για αυτούς που είναι στα ξεκινήματά τους, που η στήριξη δηλαδή πρέπει να είναι ένα από τα όπλα στη φαρέτρα σου, η στήριξη από τους δικούς σου ανθρώπους. Εντάξει, νομίζω είναι και λίγο η εποχή περίεργη. Και τι εννοώ? Εννοώ λίγο με την τραπ, με τις τάσεις, με τη νέα γενιά, που ίσως ξέρεις πλέον την πιο έντεχνη που λέμε σκηνή και τη ροκ ακόμα, δεν τη βοηθάει τόσο πλέον. Σίγουρα. Εντάξει, θεωρώ. Θα σου πω, στην αρχή εγώ το βλέπαμε και λίγο ως αστείο, δηλαδή μπορεί να γελάγαμε και με την παρέα μου, ξέρεις, τι είναι αυτό τώρα, ας πούμε, ήταν τόσο εκτός πραγματικότητας αυτό το ρεπερτόριο, που οριακά ήταν και για χαβαλέ, δεν το πιστεύω ότι κάποιος δηλαδή όντως τα πιστεύει και τα απευθύνει τα λόγια αυτά. Απλά στην πορεία κατάλαβα ότι όχι απλά δεν είναι αστείο, έβλεπα δίπλα μου παιδιά τα οποία τα εννοούσαν και τα απίθυναν αυτά τα λόγια που άκουγαν σε αυτά τα τραγούδια, οπότε λέω, μάλλον είναι καθημερινότητα, μάλλον είναι πραγματικότητα για κάποιους ανθρώπους. Οπότε από εκείνο το σημείο και μετά δεν μου φαίνεται καθόλου αστείο, μου φαίνεται επικίνδυνο, μου φαίνεται απογοητευτικό, με στεναχωρεί πάρα πολύ όταν το βλέπω σε ανθρώπους, και καλά να είναι ένα πιτσιρίκι που δεν το αντιλαμβάνεται και πλήρως αυτή τη στιγμή και χρειάζεται και μια καθοδήγηση από το σπίτι του, από το σχολείο κτλ. Με στεναχωρεί ακόμη περισσότερο όταν το βλέπω σε συνομιλίκους μου, που πια, εντάξει, και εμείς είμαστε μέσα στη ζωή, έχουμε δουλέψει, έχουμε συναναστραφεί με κόσμο, δεν δικαιολογείται πια δηλαδή σε αυτή την ηλικία να τα ενστερνίζεσαι αυτά τα πράγματα. Φέρεις και εσύ ευθύνη. Οπότε εντάξει, εκεί δεν είμαι δηλαδή ούτε καν γελάω, και τελειώνει το ζήτημα, το προσπερνάω, αλλάζω σελίδα. Στην αρχή νομίζω λίγο πολύ, αυτό που λες στην αρχή, ξέρεις, λίγο πολύ όλοι το είχαμε πάρει λίγο στο χαβαλέ. Δηλαδή, έλα μωρέ, εντάξει, δηλαδή ξέρεις κάτι, είναι αυτό τώρα, δεν μ' αρέσει να είμαι και στο να κουνάω το δάχτυλο στους άλλους, και σε ένα πάρτι μπορεί να έπαιξε και να χαζογελάσαμε όλοι μαζί και εντάξει, οκ. Όταν είσαι και ένας άνθρωπος ο οποίος και εσύ και ο κύκλος σου ξέρεις πολύ καλά ότι ούτε ανήκεις σε αυτή την κατηγορία ανθρώπων, ούτε φέρεσαι έτσι, ούτε μιλάς έτσι, το θεωρείς, πώς να σου το πω, καμενιά, εντός εισαγωγικών, να μου επιτραπεί η λέξη. Ότι είναι κάτι τελείως για το χαβαλέ. Όταν βλέπεις όμως γύρω σου ότι συμβαίνει και το πιστεύουν και το οριακά γίνεται σημαία, ας πούμε, η παθογένεια, δεν μπορείς να γελάσεις. Συμφωνώ. Το πήγαμε βαριά, Το πήγαμε. Πάμε λοιπόν να γυρίσουμε στο live της άλλης Παρασκευής, στο Faust. Για πάμε, να μας πεις.
Λοιπόν, εκεί θα κάνουμε το εξής. Έχουμε φτιάξει ένα πρόγραμμα το οποίο κατά βάση στηρίζεται στα τραγούδια αυτά του δίσκου. Τα παίζουμε δηλαδή και αυτά, γιατί θέλουμε να δούμε πριν βγει ο δίσκος τι ανταπόκριση έχουν, ποιο γράφει στο κοινό, πώς γράφει, πώς θα αντιμετωπίζουν. Θα παίξουν δηλαδή και τα 7. Θα παίζουμε και τα καινούρια, ναι. Οπότε καταρχήν το live είναι βασισμένο σε αυτά και γύρω από αυτά υπάρχουν και οι διασκευές μας σε κομμάτια και ελληνικά και ξένα, που στην ουσία είναι ένας συνδυασμός από πάρα πολλά ακούσματα. Όλα αυτά τα ακούσματα που έχω και εγώ από την εφηβεία μου μέχρι σήμερα, τα οποία έχουν έρθει και έχουν ενωθεί μέσα από την ενορχήστρωση που έχουμε κάνει στα κομμάτια, ούτως ώστε όλα μαζί αυτά να αποτελέσουν μια οικογένεια. Και ειδικά για αυτά τα live που είναι τα πρώτα με τα οποία συστήνονται και τα καινούργια κομμάτια, ήθελα πάρα πολύ να είναι ουσιαστικά η αφετηρία μου και η εξέλιξή μου. Δηλαδή τα κομμάτια από τα οποία ξεκίνησα να ακούω, τα δικά μου προσωπικά, ας πούμε έτσι, πρώτα ακούσματα, και μετέπειτα αυτά τα οποία δημιούργησα εγώ, ας πούμε, εντός εισαγωγικών για πρώτη φορά. Τέλεια. Θα ακούσουμε και το περιμένω σε λιγάκι, που είναι και ο προάγγελος της πρώτης έτσι, προσωπικής δουλειάς. Πάμε να σε ρωτήσω τώρα, δεν ξέρω αν θα σε πιάσω προετοιμαστή. Λοιπόν, είσαι μπροστά σε ένα τοίχο, κενό, λευκό. Ναι. Δεν σε βλέπει κανείς. Ναι. Και έχεις ένα σπρέι στο χέρι. Ναι. Τι θα έγραφες? Ισότητα. Είμαι σίγουρη. Είναι και η μέρα σήμερα της γυναίκας, να πούμε. Σωστά, πολύ σωστά. Και να σου πούμε και χρόνια πολλά. Και να σου πούμε και χρόνια πολλά κιόλας. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ναι, όχι, θα έλεγα αυτό, γιατί τελικά είναι η απάντηση σε πάρα πολλά ζητήματα. Δηλαδή, όσο πιο βαθιά τα ψάξεις, νομίζω η απάντηση είναι αυτή. Δηλαδή, είτε σε θέματα ρατσισμού, φιλετικών διαχωρισμών κτλ. Πάντα ισότητα είναι η απάντηση. Οπότε, αυτό. Σωστά. Και μιας έτσι και έχεις τελειώσει και την νομική, θέλω στο σχόλιο σου για την ψήφιση για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Εντάξει, όχι, εγώ είμαι κάθετη ότι δεν πρέπει να συμβεί αυτό. Μήπως αυτό που είπα και πριν στην αρχή της εκπομπής, μήπως πλέον δεν πρέπει να λέγεται πλατεία συντάγματος, αλλά πλατεία παράκαμψης του συντάγματος? Της παράκαμψης, γενικά δεν το πάμε και πάρα πολύ καλά. Είμαστε σε μια πορεία πολύ περίεργη τα τελευταία χρόνια. Και όλοι οι άνθρωποι οι οποίοι. Το λέω αυτό, εντάξει, ελπίζω να μην ακούγουμε περίεργοι, ότι ακόμα και εμείς που είμαστε ακόμα πολύ νέοι, είμαστε μωρά μπροστά σε άλλους ανθρώπους που έχουν γράψει χιλιόμετρα στη ζωή. Έχουμε ήδη, εντάξει, έχουμε τελειώσει τις σπουδές μας, έχουμε βγει ήδη στον εργασιακό χώρο κτλ. Και αντιλαμβανόμαστε ότι είναι πολύ σκληρή η πραγματικότητα. Και δεν είναι όλα τα θέματα να περνάνε τόσο αψήφιστα και συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα τελευταία, τα οποία δεν είναι απλά για να μας βάλουν σε προβληματισμό, είναι για να μας χτυπήσουν κουδουνάκια να πάρουμε αποφάσεις ζωής. Και ένα από αυτά που συμβαίνουν είναι και αυτό τώρα με τα πανεπιστήμια, το οποίο, εντάξει, αναλύεται πολύ καλύτερα από ανθρώπους πολύ πιο εμπεριστατωμένους, αν ψάξεις και στο διαδίκτυο να διαβάσεις αρθρογραφίες κλπ. Απλά σίγουρα πρέπει όλοι να αναλογιστούμε σε τι οδηγεί αύριο αυτό. Και ποιοι θα μπορούν να πάνε σε αυτά και όλα αυτά τα ερωτήματα που ανοίγουν. Το μεγαλύτερο μέρος της κοινωνίας δεν αντιδρά, πιστεύεις, επειδή έχει κουραστεί, έχει απογοητευτεί, έχει μάλλον τα δικά του μεγαλύτερα προβλήματα? Είναι πολλά μαζί. Επίσης δεν είναι και λίγο. Εντάξει, υπάρχει και μια φοβερή καταστολή, ενώ μπορεί να φοβάσει κιόλας να αντιδράσει. Λες να αντιδράσω πώς? Κάτσε, ρε παιδί μου, πάω τώρα και να τον ντρέπω, πώς το λένε, να φοβάμαι, θα γυρίσω και σπίτι μου. Είναι και ένα. Υπάρχει και πολύ. Εντάξει, δεν ξέρω, εγώ με τις άποψεις ότι υπάρχει και πολύ. Πώς να το πω, συγκεκριμένη πληροφόρηση και από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης ότι πώς είναι η διαδικασία αν κατέβει σε μια πορεία, πώς κτλ. Οπότε είναι κούραση, είναι απογοήτευση, είναι δυσπιστία στο αν όντως αλλάζει κάτι με το να διαμαρτυρηθείς. Είναι η πραγματικότητα όπου δεν είναι και εύκολο πια ένας άνθρωπος που δουλεύει σε μια ιδιωτική επιχείρηση να πει εγώ δεν έρχομαι, θα πάω στην πορεία, ας πούμε. Δεν είναι απλό να χάνεις δεν είναι απλό να το διεκδικήσεις αυτό το δικαίωμα να το έχεις. Είναι όντως ότι είναι και πολλές φορές μπορεί να εξελιχθεί και σε μια δύσκολη διαδικασία το να βρίσκεσαι σε μια πορεία. Είναι πάρα πολλά πράγματα μαζί. Εντάξει, έχουμε και παραδείγματα από μεγάλες εταιρείες που λέει λόγω αναρτήσεων στο Facebook μπορεί να χάσαν και τη δουλειά τους κάποιοι, έτσι. Με αυτό θέλω να πω, δεν είναι αστείο και δεν είναι.
Είναι η πραγματικότητα τελικά, άσε το αν είμαι απογοητευμένη, το θέλω, δεν το θέλω κτλ. Είναι μια πραγματικότητα ότι δεν είναι εύκολο κάποιος ο οποίος δουλεύει σε μια μεγάλη εταιρεία και πλέον ο περισσότερος κόσμος δουλεύει σε εταιρείες όπου απασχολούνται μαζικά άνθρωποι, έτσι. Ναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Δεν είναι απλό καμιά μέρα να σηκωθούν όλοι να φύγουν, δεν δουλεύει έτσι το πράγμα. Οπότε δεν κουνάω και το δάχτυλο ποτέ σε αυτούς που δεν κατεβαίνουν, γιατί είναι μια πραγματικότητα, την οποία πρέπει να την αντιμετωπίσουμε έτσι όπως είναι. Άρα πρέπει όλοι να σκεφτούμε και εναλλακτικούς τρόπους στην πραγματικότητα, στην καθημερινότητά μας, στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τους συνανθρώπους μας και στον τρόπο που αντιμετωπίζουμε τα πράγματα που συμβαίνουν γύρω μας και τις επιλογές που κάνουμε σε σχέση με αυτά, όχι μόνο με το αν θα κατέβουμε σε μια πορεία, και με την καθημερινή μας στάση απέναντι σε αυτά. Έτσι. Για άλλες λοιπόν νομικές συμβουλές, Βασιλική Μιχαλοπούλου. όχι, εντάξει. Παρασκευή... Και κάπου τραγουδάει, ξέρεις. Και κάνει και μια εμφάνιση. όχι. Λοιπόν, με την πάντα της η Βασιλική, Παρασκευή 15 Μαρτίου, στο Φάουστ. Κάτσε να πω πάλι και τη διεύθυνση. Είναι Αθηναΐδος 12. 9.30 ώρα ανοίγουν οι πόρτες. 10 η ώρα ξεκινάει η παράσταση. Και θα πάμε να ακούσουμε το περιμένω και θα σε καληνυχτήσουμε αυτό και θα σε ευχαριστήσουμε που σε είχαμε μαζί μας. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ. Λοιπόν, καλό βράδυ. Καλό βράδυ σε όλους.